Σήμερα θα μιλήσουμε για την καταχώρηση ειδών στην αποθήκη μας. Αυτό γίνεται με διαφορετικούς τρόπους και από διαφορετικά σημεία. Εμείς θα μιλήσουμε το βασικό τρόπο αυτή τη στιγμή, αλλά αυτή η διαδικασία μπορεί να γίνει είτε μέσα από την αποθήκη όπως σας δείχνω τώρα, δηλαδή να πάμε αποθήκη, σχέδιο, διαχείριση κτλ. Αλλά μπορεί να γίνει και μέσα από την τιμολόγηση, το οποίο θα σας το δείξω όμως μετά. Επομένως, πάμε λοιπόν στην αποθήκη μας, πάμε σχέδιο, πάμε διαχείριση και πάμε, ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να διορθώσουμε ένα είδος πρώτα και μετά να καταχωρήσουμε. Πατώντας λοιπόν αυτό το κουμπάκι εδώ πέρα ή F3 με το πληκτρολόγιο, θα πάμε στη διόρθωση. Μην ξεχνάτε ότι κάθε φορά που πάμε σε... καταρχάς να πω ότι τα εικονίδια που είναι εδώ πάνω ψηλά λειτουργούν με το ποντίκι και ό,τι είναι εδώ κάτω λειτουργεί με το πληκτρολόγιο. Δηλαδή ο χειρισμός του προγράμματος, του Synergy, γίνεται και με το πληκτρολόγιο και με το ποντίκι ή και σε συνεργασία, δηλαδή ανάλογα πώς εξυπηρετεί καλύτερα. Επίσης κάθε φορά που πάμε πάνω σε ένα εικονίδιο μας λέει από κάτω τι κάνει αυτό το εικονίδιο. Εμείς θέλουμε να κάνουμε διόρθωση πρώτα και θα σας εξηγήσω γιατί θέλω να κάνω διόρθωση. Και παίρνω συγκεκριμένα ένα είδος, το οποίο τον κωδικό το έχω ονομάσει 1.pr.24.0051. Έχω το λόγο μου που επέλεξα αυτό. Θα το καταλάβετε τώρα. Αυτό λοιπόν το είδος μου, ο κωδικός του είναι έτσι. Η περιγραφή του είναι όπως λέει εδώ printer laser κτλ. Δεν χρησιμοποιώ εναλλακτικό κωδικό. Προσέξτε ότι έχουν ενεργοποιηθεί μόνο ορισμένα πράγματα εδώ. Αυτά που είναι φωτεινά, λευκά, τα άλλα είναι γκρίζα. Αυτό συνέβη γιατί, αν θυμάστε, όταν κάναμε την παραμετροποίηση, του είπαμε ότι εγώ στην αποθήκη μου θα δουλέψω μόνο κωδικό, εναλλακτικό κωδικό, περιγραφή και barcode 1. Και επίσης θα δουλεύω μόνο τιμή αγοράς, τιμή λιανική Β, βλέπετε, λιανική Α, λιανική Β, χοντρική Α, χοντρική Β κτλ. Δηλαδή αυτά που είναι ενεργά. Λοιπόν, το είδος μας μπορεί να περιγραφεί ή να καταχωρηθεί αφού καταχωρηθούν οι 4 διαφορετικές ομάδες που το χαρακτηρίζουν. Το ένα είναι οι τιμές, το άλλο είναι τα χαρακτηριστικά του είδους, το άλλο είναι τα κριτήρια, θυμάστε που λέγαμε θα τα πούμε κάποια στιγμή, και το άλλο είναι η χωροταξία. Ας ξεκινήσουμε από τις τιμές. Όταν αγοράζουμε εμείς ένα είδος, και θα το πούμε αυτό στην τιμολόγηση, μπορούμε να πούμε, όταν καταχωρούμε το είδος στην αγορά μας, ότι να φέρνει την τιμή αγοράς αυτόματα και να την βάζει σε αυτό εδώ το σημείο. Φυσικά αν εμείς κάναμε παραγωγή θα το βάζαμε στην τιμή κόστους α. Άρα λοιπόν η τιμή αυτή εδώ που βλέπετε στην αγοράς α έρχεται αυτόματα τη στιγμή που αγοράζουμε εμείς ένα είδος. Φυσικά μπορούμε να το βάλουμε και με το χέρι, εννοείται. Πάμε τώρα κάτω από αυτή τη γραμμή εδώ που βλέπετε, όπου έχουμε τις διάφορες περιγραφές, όπως αυτά εδώ πέρα είναι το κέρδος, και αυτό εδώ είναι οι εκτόσεις και αυτό είναι το ΦΠΑ. Κέρδος. Εμείς λέμε λοιπόν ότι σε αυτό το είδος θέλουμε στην χοντρική μας την τιμή εδώ να πάρει πόσο το αγοράσαμε και τσεκάροντας αυτό το κέρδος να το πούμε και το ποσοστό. Και έτσι αυτόματα μας υπολογίζει και την τιμή που θα πουληθεί. Έτσι ώστε αν εδώ βάλω 30% παραδείγματος χάρη, βλέπεις αμέσως άλλαξε η τιμή. Εντάξει. Το ίδιο ισχύει και εδώ και την τιμή λιανικής. Πάλι τιμή αγοράς, πάλι βάζω το ΦΠΑ, βάζω το ποσοστό κέρδους που θέλω να έχω. Προσέξτε ότι επειδή δεν τσεκάρισα εδώ το ΦΠΑ, σημαίνει ότι αυτή η τιμή είναι 35% χωρίς το ΦΠΑ, δηλαδή θα προσθεθεί το ΦΠΑ. Αν εγώ θέλω στην τιμή λιανικής να είναι και το ΦΠΑ, θα προσθέσω άλλο ένα 23%. Άρα αυτό θα γίνει 48% και εδώ θα το τσεκάρω και θα πω ναι,
Είναι με 48%, αλλά σε αυτό περιέχεται και το ΦΠΑ. Έτσι λοιπόν, αυτόματα μπορώ να υπολογίσω την τιμή που θα πουλάω ένα είδος με βάση την τιμή αγοράς. Έτσι ώστε όταν αλλάζει η τιμή αγοράς, για κάποιο λόγο, είτε το αγόρασα ακριβότερα είτε φθηνότερα, αυτόματα να αλλάζει και η τιμή πώλησης. Θα ήθελα να πω ότι σε αυτό εδώ το σημείο που λέει σχόλιο, μπορώ εγώ να προσθέσω και ένα σχόλιο που χαρακτηρίζει αυτό το είδος. Θα μπορούσα παραδείγματος χάρη να πω, αυτός που είναι ένας εκτυπωτής λέιζερ, ότι τυπώνει, παραδείγματος χάρη, να το γράψω στα ελληνικά, τυπώνει, είναι τυχαίο το νούμερο, απλά το λέω έτσι, 25 σελίδες ανά λεπτό. Έτσι. Μπορώ να βάλω οτιδήποτε εγώ θέλω που να με θυμίζει αυτό το είδος ή να μου δίνει κάποιο σχόλιο, κάποια περιγραφή. Λοιπόν, η επόμενη ομάδα παραμετροποιήσεων είναι τα χαρακτηριστικά. Εδώ λοιπόν, θυμάστε στην παραμετροποίηση που είχαμε κάνει της αποθήκης, είχαμε πει ότι η στάνταρ μονάδα μέτρησης είναι το τεμάχιο. Όντως είναι το τεμάχιο, βλέπετε, είναι εδώ κατευθείαν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να τα αλλάξω. Άμα λοιπόν πάω εδώ και πάω εδώ πάνω, βγάζει όλες τις μονάδες μέτρησης. Και θυμάστε εδώ που είχαμε αλλάξει τη μονάδα μέτρησης και το βάλαμε έτσι τυχαία, κάπαξι και τα λοιπά, με τυχαία. Άρα μπορούσα να αλλάξω την μονάδα μέτρησης. Να πω ότι όχι, δεν είναι σε τεμάχια, είναι σε κάπαξι, ξέρω και τα λοιπά, ή οτιδήποτε άλλο θέλω να βάλω. Επίσης θυμάστε ότι μιλήσαμε για δεύτερη μονάδα μέτρησης και εδώ έρχεται ακριβώς το σημείο που βάζουμε τη δεύτερη μονάδα μέτρησης. Επειδή όμως θα επανέλθω σε αυτό το θέμα, τη δεύτερη μονάδα μέτρησης, όχι, μπορώ να το κάνουμε και τώρα. Θα πω ότι εγώ θα αγοράσω μια 12. Συγγνώμη, εδώ πάντα βάζω τη μικρότερη μονάδα μέτρησης, συγχωρέστε με, είναι τεμάχιο. Εδώ βάζω στη δεύτερη μονάδα μέτρησης, βάζω τη δεύτερη μονάδα με 12 και εδώ λέω ότι 12 κομμάτια, δηλαδή μία 12 έχει 12 κομμάτια. Εντάξει, και θα το δείτε σε λίγο όταν θα πάω να τιμολογήσω πώς θα γίνει αυτή η διαδικασία. Στην τιμολόγηση θα το δούμε αυτό το πράγμα. Παρακάτω λέω ότι τον τύπο αγαθού είναι προϊόν πληροφορικής. Πάλι και εδώ στην παραμετροποίηση το είχαμε πει. Και φυσικά πάλι μπορώ να αλλάξω και να βάλω οτιδήποτε άλλο. Επίσης πάλι είχαμε πει ότι θα πάρει 23%. Το θυμάστε? Πήρε 23%, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να αλλάξω την κατηγορία του εγώ αν θέλω. Εδώ θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και το στόκ ασφαλείας. Δηλαδή εγώ θέλω στην αποθήκη μου να έχω 5 κομμάτια από αυτό, έτσι ώστε να με ειδοποιεί όταν πέσει κάτω από αυτή την ποσότητα, να με ειδοποιεί το σύστημα, κοίταξε, πρέπει να κάνω αυτές τις παραγγελίες. Τέλος, σε αυτή την ομάδα των κριτηρίων έχουμε τη φωτογραφία. Εδώ δεξιά μας λέει πού αποθηκεύονται οι φωτογραφίες. Οι φωτογραφίες λοιπόν αποθηκεύονται όπως λέει εδώ σε μορφή JPEG και είναι σε αυτό το path, εδώ όπως το λέει, JPJAP. Εγώ φυσικά μπορώ να το βάλω και αλλού εάν θέλω. Πηγαίνοντας λοιπόν εγώ εδώ και εδώ είμαι τοπικά στο δίσκο C, πηγαίνω στο Synergy και τι έλεγε στο JPG, στο app που είναι η αποθήκη. Και αυτό λοιπόν το είδαμε στον κωδικό, αν θυμάστε ήταν το 1,55, πώς ήτανε, να το, 1PR 240051. Αυτό λοιπόν το είδος μας είναι αυτό το οποίο εμφανίζεται εδώ. Έχω λοιπόν και την εικόνα του είδους αυτού. Θα προχωρήσω στο επόμενο, θα αφήσω το κριτήρια, όπως σας είχα πει ότι είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι, ενδιαφέρον μεν, αλλά ελάχιστοι το χρησιμοποιούν, άρα δεν θα σας ταλαιπωρήσω με αυτό το πράγμα. Μπορεί να έχει ενδιαφέρον, αλλά είναι πολύ μικρό το ενδιαφέρον, η μικρή αγορά για αυτή την φοβερή δυνατότητα. Και έτσι θα πάω κατευθείαν στη χωροταξία.
Πάλι στην παραμετροποίηση είχαμε πει, εάν θυμάστε πάλι, ότι να πάει στην αποθήκη 101. Φυσικά μπορώ να το βάλω σε οποιαδήποτε αποθήκη επιλέξω εγώ, έτσι, εμπορευμάτων, προϊόντων κτλ. Αν έχω μια μεγάλη αποθήκη και θέλω να το οργανώσω, μπορώ επίσης να πω ότι θα το βάλω στο κτίριο, ξέρω εγώ, Γ, λέω ένα παράδειγμα, στον διάδρομο 25, στο ράφι Β. Εντάξει, από τη δεξιά μεριά του ραφιού. Έτσι αυτό θα με βοηθήσει για να το αναζητήσω. Δεξιά μας πάει στην ανακύκλωση. Εάν τα είδη μας έχουν τέλος ανακύκλωσης, ας πούμε ηλεκτρικές συσκευές ή ηλεκτρονικές συσκευές, έχουν το λεγόμενο τέλος ανακύκλωσης. Εδώ λοιπόν μπορώ να βάλω την αξία του τέλους ανακύκλωσης, που όπως ξέρετε αυτό βγαίνει από μια τιμή που μας δίνεται που είναι, ξέρω εγώ, 25 ευρώ ο τόνος, ή μας δίδεται εν πάση περιπτώσει αυτό πόσο είναι ο τόνος, και επομένως είναι, ας πούμε, 10 κιλά, διαιρώ και βρίσκω ότι είναι 0,20 λεπτά, 2 λεπτά, ξέρω εγώ, ή 20 λεπτά, ή 10 λεπτά, ή 5 λεπτά. Επίσης βάζω και το βάρος, εάν πρόκειται εγώ να στείλω αυτά τα πράγματα με μεταφορική, όπου θα υπάρξει κόστος με βάση το βάρος του προϊόντος. Τέλος, υπάρχει μια τελευταία υποσημείωση που δηλώνουμε αν αυτό το προϊόν, αυτό αφορά την παραγωγή όμως, αν αυτό είναι ημιέτοιμο ή έτοιμο προϊόν. Έχει να κάνει με την κοστολόγηση παραγωγής αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτή είναι η ιστορία, το αποθηκεύουμε και τελειώσαμε. Μέχρι τώρα σας έδειξα τη διόρθωση, αλλά είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα όταν καταχωρούμε το είδος. Γι' αυτό σας έδειξα τη διόρθωση, για να μην κάθομαι και σας τρώω το χρόνο. Λοιπόν, αυτή είναι η αποθήκη. Η καταχώρηση των ειδών στην αποθήκη.